Στέλλα, φύγε. Φύγε, Στέλλα, θα σε σκοτώσω. Για κοιτάξτε ρε που έπεσε το ορφάνο. Φωτάκι, γιατί είμαι φίλος σου. Αυτό το κορίτσι θα σε κάνει να βογγίξεις. Αυτή μέχρι μουστάκι θα σε βάλει να ξυρίσεις. Άτιμη, πρόστιχη, τι με έβαλε να κάνω. Ευτυχούλα, σου έφερε μια θέση για το feeling. Έτσι για το καλό. Θα πάρεις? Ας κάτσω. Όχι για μένα. Για τη φουγαριάρα, τη μάνα. Που είναι κατάκητη και δεν μπορεί να πάει. Στάσου. Ρίγαλα. Στάσου. Στάσου! Μίγδαλα, μην τρέχεις! Στάσου μωρέ, Μίγδαλα έχω! Πες! Δεν θα σου πω που γίνεται το χέρκο. Πες! Όχι, ούτε το χυγέ. Εγώ Άισέγκερ γεννήθηκα. Άισέγκερ θα πεθάνω. Μαζί μου θα έχεις τα φουστανάκια σου, τις ποδίτσες σου, τις ανές σου. Εγώ είμαι... Μπουρράνο! Παρακαλώ, φωνάξτε τα 100. Να σου πω Μαρία παιδί μου, μάθημα ξέρεις. Ξέρεις. Ναυσικά. Ναυτικά, το είπαμε πέρα κάτω, ξέρεις μάθημα. Όχι, δεν μπορεί να μας όμως σε χάτκο κύριε καθηγητά. Μιαου με εκπούλα, και τύρος πιτούλα, εκπούλα του μικρή. Μιαου, σε έχουνε διστάξει, γιατί να πω μετάξει, η γούνα σου υγρή. Κάτω στην Άγιεσαι, στην ευρύβη του. Ήρθα και τα αυτό, θα σκεφτεί μου. Ήταν οι εξεκοί, οι καλές μου. Και δίχως σκέψη την έκανα για Μεξικό. Ταχυδρομή σε παρακαλώ προς την Ολυμπιακή. Η πτήση θα πραγματοποιηθεί αύριο στις 9 η ώρα. Η πτήση θα είναι από εδώ για Παρίσι. Θα χρειαστούμε 2 θέσεις κλεισμένες. Στο Παρίσι θα πραγματοποιηθεί σε 9 η ώρα. Θα κάτσουμε 3 μέρες και συνέχεια θα γυρίσουμε σε Ελλάδα με την πτήση 9 η ώρα για αυτό το ασφάλεια. Πιο γρήγορα. Κυρία μου, προσεβάλλεις, είστε καταπληκτική, συγχαρητήρια. Γεια σας. Ξέρω ποιο τι θέλω, θέλω ένα νερό. Είναι έτσι και έχει exchange και mails, σαν ένα έτσι περίεργο γυάλινο μπολ που έχει και πάρτι, έχει απ' όλα. Project. Βότζεκ. Project. Βότζεκ. Project. Project. Ένα project θέλω. Ένα project.
2,50, εντάξει. 2,50. Ωραία. Παστούλες πόσο κάνουνε? 1,5. Α, 1,5. Project. Ωραία. Ένα ελληνικό καφέ. Παρακαλώ, είσαι κεφά. Κύριε Νικήτα, εσύ είσαι? Η Νατάσα είμαι. Ναι, θέλω να κάνω αίτηση. Το ξέρω, 115 είναι, αλλά θα στα φέρω το Σάββατο. Θέλω ένα μπλουζάκι με λόγο, θέλω 5 projects, ναι, και πολλά μέλη. Θα το κάψουμε στο χέτκο. Θα το κάψουμε. Βροντάτσιλες και φουρτουνάτσιλες. Φουρτουνάτσιλες και βροντάτσιλες. Βροντάτσιλες και φουρτουνάτσιλες. Ένα χρυσό ψάρο μέσα στη γυάλα και μια γρατούλα που βγαίνει παρέα. Πρασίνο μάτα και κοκκίνο μάλα άρχισαν ένα παιχνιδάκι ερωτικό. Του αγοριού απέναντι τίθε του πως πεθαίνω για τα βαριά ματοκλάδα και τα βαριά τα χέρια. Θα κερδίσω πάνω στο λόγο σου τη σέλα με διαμαντόπέτρες σωρό του φεγγαριού το πήγαινε έλα. Τράβα μπρος, ποιος θα έρθουν, ποιος θα πάνε, τράβα μπρος και του κεφαλιού σου κάνε τράβα μπρος. Η βρυνινιώτη σου να φύγει, τράβα μπρος, η ζωή μας είναι ηλικία. Καρότσερι, καρότσεριά στο καμούτσικι απ' το χέρι και μη το χτυπάς. Δεν χρειάζεται να τρέχεις όταν τόσο πια κοντά σου έχεις εκείνον που αγαπάς. Είναι το στρώμα μου, μάνα μου, είναι το στρώμα μου, μάνα. Είναι το στρώμα μου, μάνα. Και μόνη μου, καλό περνάω. Μια βάρκα ήταν μόνη της σε θάλασσα γαλάζια και ήταν μικρός κλάρος με ολόλευκα φτερά. Μέσα αυτή τη βάρκα είμαι μοναχή και έχω συντροφιά μου κατασπρόπολη. Σημάδι ρίχνω στο γυαλό και πώς να σου το πω. Είσαι ένα αστέρι μαγικό, τη νύχτα σε φιλώ. Λοιπόν, κοριτσιά, μετά από πολλή σκέψη, αν και κάνατε κάποια λαθάκια, προσλαμβάνεις το όλες.